Λοιπόν, καταρχάς, κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ πάρα πολύ. Το σχόλιο του συναδέλφου μου, του κυρίου Ροντούλη, δεν είχε να κάνει με το αν έχετε διαβάσει όντως το νομοσχέδιο ή όχι. Γνώριζα ότι το έχετε διαβάσει. Είχε να κάνει με το σχόλιο του Προεδρείου ότι να μιλήσει μόνο για τις Μητροπόλεις, καθώς ανέβαινε, και ήθελε αυτός να πει ότι θα μιλήσω για την έρευνα που είναι το δεύτερο άρθρο του νομοσχεδίου. Αυτή ήταν την έννοια. Και δεν ήταν βέβαια καθόλου αιχμή προς εσάς, κατ' ουδέν τρόπο. Ξεκινάω λοιπόν με το δεύτερο άρθρο, αν και είχα σκοπό να πάω διαφορετικά, μια και προέξει αυτή η συζήτηση. Εγώ τώρα δεν θα πω στη συζήτηση, δεν θα πω κύριε Υπουργέ, κύριε Ιωνή Υπουργέ, αλλά ήσασταν πολύ καλός υπουργός, οπότε θα μπορούσατε να ξαναείστε και σας το εύχομαι, έτσι, προς Θεού. Λοιπόν, δεν θα πω τώρα στη συζήτηση του τι έκανε η προηγούμενη κυβέρνηση και τι δεν έκανε και το τι κάνει η τωρινή και τι δεν κάνει. Το τι έκανε η προηγούμενη κυβέρνηση, προφανώς καλώς το γνωρίζει ο ελληνικός λαός και εκρήθη. Τα αποτελέσματα των εκλογών της 4ης Οκτωβρίου, μάλλον κάτι λένε στο τι έκανε και ως τι δεν έκανε. Όπως προφανώς και το τι κάνει η παρούσα κυβέρνηση, δυστυχώς λίγο πολύ το έχουμε καταλάβει, ότι κολλησιεργεί και αργεί γενικώς το να λαμβάνει αποφάσεις σε όλα τα επίπεδα. Αυτό που θέλω να επισημάνω προς το δεύτερο άρθρο, προς την έρευνα, είναι ότι δυστυχώς στην πατρίδα μας λείπει η κοινή λογική, κυρία Υπουργέ. Είχα πάει κατά την τελετή του Αγίου Φωτός στα Ιεροσόλυμα, στο Ισραήλ. Εκεί λοιπόν που είχα πάει, με ενημέρωσαν κατά τη διάρκεια της κουβέντας που κάναμε για ένα απλό σχέδιο που εφήρμοσε το κράτος του Ισραήλ όσον αφορά την έρευνα και που απέδωσε στο κράτος του Ισραήλ και αποδίδει μέχρι σήμερα και θα αποδίδει για δεκαετίες. Τι έκανε το Ισραήλ? Όσοι εβραϊκής καταγωγής ζήτησαν να πάνε στο Ισραήλ μετά από την πτώση της πρώην Σοβιετικής Ενώσεως, όπως ήταν καλή ώρα εδώ, διάφοροι άνθρωποι, τη Γεωργία, έτσι, από την Αρμενία, από άλλες χώρες, την Ουκρανία, από τη Ρωσία. Όσοι λοιπόν Εβραίοι της πρώην Σοβιετικής Ενώσεως ζητούσαν να πάνε στο Ισραήλ, το κράτος Ισραήλ ήλεγε εάν ήταν κάτοχοι πανεπιστημιακών διπλωμάτων και αν ήσαν ερευνητές. Όσοι ήσαν, πήγαινε το κράτος την πρώτη μέρα που ήταν στο Ισραήλ και τους έλεγε: θέλετε να κάνετε έρευνα? Συνήθως λέγανε ναι. Και υπέγραφε το κράτος Ισραήλ την εξής συμφωνία μαζί τους: θα χρηματοδοτήσω για 10 χρόνια όποια έρευνα θέλετε. Θα μπείτε στα πανεπιστήμια μας, στα ερευνητικά μας κέντρα, ειδού τα λεφτά, αλλά εφόρου ζωής το 20% των κερδών σας, την εκμετάλλευση των ερευνών σας, θα πηγαίνει στο κράτος του Ισραήλ. Όπως είχε ενημερωθεί, εξόδευσε το κράτος του Ισραήλ 100 εκατομμύρια ευρώ τότε. Έχει εισπράξει μέχρι σήμερα 400 εκατομμύρια ευρώ και θα συνεχίζει να εισπράττει για τα επόμενα 30 χρόνια. Στην Ελλάδα όλο συζητάμε, ξανασυζητάμε, μα τα ξανασυζητάμε, μα δεν μας αρέσει μια παράγραφος, όχι το κόμμα δεν είναι έτσι, όχι βάλε την άνω τελεία, όχι εσύ το έκανες λάθος, όχι εγώ το έκανα bold, γιατί δεν το έκανες έτσι. Στην πολλή συζήτηση δεν κάνουμε τίποτα. Άρα η ουσία όλη συζητήσεως, κύριε συνάδελφε, για το άρθρο 2, δεν είναι τώρα αν εσείς το αναστείλετε που το είχατε αναστείλει και που ψηφίσατε ένα νόμο που δεν μπορούσατε να εφαρμόσετε. Αυτό όσοι ήμασταν και στην προηγούμενη Βουλή, καλώς το γνωρίζουμε. Η ουσία είναι ότι έχουμε χορτάσει από λόγια, κύριε Υπουργέ. Γιατί να αναμένουμε να φέρετε το καινούργιο νομοσχέδιο? Φέρτε το! Χάνουμε χρόνο. Μην χάνουμε άλλο χρόνο. Η χώρα μας δεν έχει χρόνο για χάσιμο. Το ίδιο ακριβώς συμβαίνει με τις αποφάσεις του κυρίου Πρωθυπουργού για τα οικονομικά μέτρα. Από την πρώτη μέρα που ανέλαβε την εξουσία, αναμένει το παγκόσμιο οικονομικό σύστημα να εφαρμόσουμε μέτρα. Μέχρι σήμερα ανακοινώνουμε, δεν εφαρμόζουμε. Πόσο θα περιμένουμε πια? Έχει έρθει η ώρα στην πολιτική να καταλάβουμε ότι είναι η ώρα των έργων και όχι των λόγων. Και ο ελληνικός λαός έχει κουραστεί να ακούει τα δύο κόμματα να τσακώνονται ποιος φταίει περισσότερο. Ωραία λοιπόν, φταίτε και οι δύο. Μας έχετε κατατίσει τους τελευταίους σε όλη την Ευρώπη, σε όλους τους δείκτες. Εσείς οι δύο κυβερνήσατε, άρα εσείς οι δύο φταίτε. Αυτό είναι το ζητούμενο τώρα? Ή πώς θα ξεφύγουμε από το να είμαστε τελευταίοι να πάμε παρακάτω? Αυτό που μας ενδιαφέρει. Εσείς λοιπόν φταίτε γιατί όσο κυβερνήσατε τα κάνατε μπάχαλο και εσείς φταίτε γιατί καθυστερείτε. Πρέπει να πάμε γρηγορότερα. Αυτό είναι το μήνυμα που το παγκόσμιο σύστημα που κοιτάει την Ελλάδα στέλνει αυτή τη στιγμή. Η αλήθεια είναι ότι από εσάς προσωπικά, κύριε Υπουργέ, έχουμε ελπίδες γιατί γνωρίζουμε την αποφασιστικότητά σας και νομίζουμε ότι θα προχωρήσετε. Όπως γρήγορα κινηθήκατε στο θέμα των κολεγίων. Αφού φαίνεται να γνωρίζετε, ήταν μια σημαντική παρέμβαση το ότι προχωράμε να λύσουμε θέματα χρονίτητα σιγά σιγά στην Ελλάδα. Όμως η κυβέρνηση σας ήδη έχει κάνει πολλά σφάλματα. Εγώ σας ρώτησα και στην Επιτροπή και απάντηση δεν έλαβα. Πώς κρίνει πολιτικά η κυβέρνησή σας ότι σε αυτή την αίθουσα ο τότε κοινοβουλευτικός εκλός ο κ. Βενιζέλος κατήγγειλε ως ιδρύματα
χρησιμοποιώ τα λόγια του, γιατί ήμουν τότε εισηγητής και το θυμάμαι, πέρσι το καλοκαίρι. Ως ιδρύματα χαμηλότερου εκπαιδευτικού επίπεδου έως αμφιβόλου εκπαιδευτικού επίπεδου, τα λεγόμενα κολέγια στην Ελλάδα, π.χ. τον Τυρί, και μία κυρία, την κυρία Δραγώνα, κάτοχο του Τυρί, την κάνατε ειδικό γραμματέα του Υπουργείου. Και εγώ να πω ότι είναι καθόλου άξια η κυρία Δραγώνα. Καμία αντίρρηση. Θέλω να την πούμε την αξιοτέρα των Ελληνίδων επιστημόνων. Εγώ επισημαίνω, δεν είναι, λέω ρητορικά, αλλά λέω πολιτικά. Δεν πρέπει να μας εξηγήσετε πώς γίνεται σε αυτή τη Βουλή, κύριε Ευθυμίου, εσείς του Πασόκ να λέγατε ότι τα παιδιά που παίρνουν πτυχία από τον Τυρί δεν μπορούν να θεωρούνται ισότιμα με τα άλλα παιδιά, μάλιστα, και εγώ να είμαι εισηγητής και να λέω γιατί το λέτε αυτό, έχετε ελέγξει τον Τυρί, Γιάννη, δεν είναι. Και η ίδια κυβέρνηση που έλεγε αυτά, η ίδια κυβέρνηση να μου λέει σήμερα. Δεν πειράζει για την κυρία Δραγώνα, γιατί λέγαμε για όλα τα παιδιά πλην της κυρίας Δραγώνα. Αυτό είναι μια πολιτική ανακολουθία, θα μου επιτρέψετε, η οποία οφείλει μια απάντηση στη Βουλή. Στην Επιτροπή τα αποφύγατε. Εγώ το επαναφέρω το ερώτημα. Το θεωρώ μείζον, όχι προσωπικά προς την κυρία Δραγώνα, που είναι συμπαθεστάτη σε προσωπικό επίπεδο. Πολιτικά μιλάμε εδώ πέρα μέσα. Διότι τα άλλα παιδιά που έχουν τελειώσει τη ΡΗ ή τα υπόλοιπα κολέγια και το ακούνε, σου λέει εμείς δηλαδή είμαστε τα κορόιδα για τον Πασόκ. Περί αυτό πρόκειται. Και έχω εγώ στο γραφείο μου μία κυρία η οποία έχει πτυχίο, κύριε Πρόεδρε, από δημόσιο, μόνο δημόσιο υπάρχουν, Πανεπιστήμιο της Γερμανίας στα οικονομικά και εδώ και 2,5 χρόνια. Θέλω να τη διορίσω επιστημονικό συνεργάτη στο γραφείο μου και εδώ και 2,5 χρόνια ο ΔΟΑΤΑΠ αρνείται να της αναγνωρίσει την εγκυρότητα του πτυχίου της και την ισοτιμία με τα ελληνικά πανεπιστήμια. Λες και το γερμανικό κράτος δεν ξέρει σε ποιον δίνει πτυχία και θα αποφασίσει ο ΔΟΑΤΑΠ για το αν το γερμανικό πανεπιστήμιο αξίζει τον κόπο ή δεν αξίζει. Αυτά είναι που πρέπει να λύσετε. Και αν παρέμβετε σε αυτά, όλοι εμείς θα σχηροκροτήσουμε. Τώρα προς το άρθρο 1. Είναι προφανές, και εδώ όλοι συμφωνούμε σε την αίθουσα πλην των γνωστών λακεδαιμονίων, ότι η Εκκλησία αποφασίζει τα του οίκου της και είναι προφανές ότι όλοι συμφωνούμε ότι αφού η Εκκλησία ζητάει η ίδια για τη δική της οργάνωση αυτή την αλλαγή των Μητροπόλεων, δεν υπάρχει κανένας λόγος οποιοδήποτε ξημών να έχει την οποιαδήποτε διαφωνία επ' αυτού του θέματος. Οφείλω όμως να κάνω ορισμένα σχόλια σε αυτά που άκουσα να θίγει ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του ΣΥΡΙΖΑ, ο κ. Σαριανός, όπου μάλιστα συνόδευσε την ρητόρευσή του και την αγόρευσή του, κλείνοντας με μια εκκλησιαστική ευχή. Φαντάζομαι ο κ. Σαριανός ήθελε να ακολουθήσει καριέρα ιερατική και δεν του βγήκε και αποφάσισε να το ασκήσει εν το κοινοβουλίο. Λοιπόν, κάποτε πρέπει να τελειώνουμε στην Ελλάδα με τα παραμύθια. Και ένα από τα μεγάλα παραμύθια είναι ότι ο Έλλην φορολογούμενος στο ελληνικό δημόσιο πληρώνει για τους ιερείς και τους Μητροπολίτες. Αυτό το λένε και το ισχυρίζονται εκείνοι που δεν έχουν διαβάσει τι ακριβώς έχει συμβεί σε αυτό το κράτος. Επιτρέψτε μου λοιπόν μια μικρή ιστορική αναδρομή. Όταν ιδρύθηκε αυτό το κράτος, μιλάμε το 1830, χρειάστηκε να δημεύσει εκατοντάδες χιλιάδες στρέμματα εκκλησιαστικής περιουσίας για να μοιράσει στους ακτήμονες μετά την Επανάσταση. Τότε το κράτος μας δεν είχε χρήματα να πληρώσει στην Εκκλησία για να πάρει την ιδιοκτησία αυτών των στρεμμάτων. Και έκανε μια συμφωνία με την Εκκλησία. Εγώ δεν θα σε πληρώσω γιατί δεν έχω, αλλά θα αναλάβω κάποιες ευθύνες έναντι εσού. Στην πορεία του χρόνου, όταν έγινε η καταστροφή του 22 και ήταν οι πρόσφυγες, ξαναέγινε το ίδιο πράγμα. Κατά συνέπεια, αυτά τα οποία δίνει το ελληνικό κράτος στην Εκκλησία δεν είναι φόροι του Έλληνος φορολογουμένου. Είναι πράγματα που το ελληνικό κράτος χρωστούσε στην Εκκλησία και καλώς κάνει και τα δίνει. Και ασφαλώς, κράτος και Εκκλησία, λαός και πίμνιο είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα για μας τους Έλληνες Ορθοδόξους κύριοι του ΣΥΡΙΖΑ. Και θα πρέπει αυτό κάποτε να το κατανοήσετε. Εγώ χαίρομαι, ιδιαίτερος χαίρομαι, διότι αν και το ΠΑΣΟΚ κατά τη διάρκεια των αντιπολιτευτικών του χρόνων είχε εμφυλοχωρήσει λίγο εκείνη την εποχή της υψηλής δημοφιλίας του ΣΥΡΙΖΑ και κάπου ψέλιζαν στα παράθυρα μερικοί του εκπρόσωποι, όχι όλοι, η αλήθεια είναι, κάτι περιχωρισμού κράτους και εκκλησίας. Χαίρομαι που τώρα αυτά έχουν τελειώσει, όπως ιδιαίτερος χάρηκα που είδα τον Μακαριότατο στο Υπουργικό Συμβούλιο. Ήταν μια πολύ ωραία εικόνα αυτή, ο Μακαριότατος μέσα στο Υπουργικό Συμβούλιο. Βέβαια, μου έκανε τρομερή εντύπωση στάση αριστεράς. Γιατί ενθυμούμε καλώς, κύριε Πρόεδρε, ότι όταν είχε μπει ο Μακαριστός Χριστόδουλος στο Μέγαρο Μαξίμου, μόνο μια επίσκεψη έκανε στον τότε Πρωθυπουργό
και είχαν σύσει τα παράθυρα οι εφημερίδες και οι ανακοινώσεις των κομμάτων της αριστεράς. Δεν προλάβανε να διαβάζω πρωτοσέλιδα, μα πώς το σκέφτηκε ο μακαριότατος, ο τότε μακαριστός, να πάει στο Μέγαρο Μαξίμου και να σε μιλήσει με τον Πρωθυπουργό. Δεν ξέρω αν θυμάστε, κύριοι συνάδελφοι. Χαμός και γίνει. Η ιδέα αριστερά εκεί του ΣΥΡΙΖΑ διαπρίσει πρώτη. Τώρα που πήγε ο μακαριότατος και καλώς πήγε και προσεκλήθη και καλώς προσεκλήθη από τον αξιότιμο κύριο Πρωθυπουργό, άκρα του τάφου σιωπή. Αυτό σημαίνει ότι η ελληνική κοινωνία οριμάζει και επιτέλους και ο ΣΥΡΙΖΑ συνειδητοποιεί ότι πράγματι στην Ελλάδα, για να πάμε μπροστά και να έχουμε εθνική ενότητα και ομοψυχία, χρειαζόμαστε και τη βοήθεια της Εκκλησίας. Θεωρώ πολύ σημαντική αυτή την επιλογή σας και συγχαίρουμε την κυβέρνηση για το μήνυμα που έστειλε στην ελληνική κοινωνία, ότι λαός, Εκκλησία, κράτος και Εκκλησία είναι ένα. Υπό αυτή την έννοια λοιπόν υπερψηφίζουμε το παρόν νομοσχέδιο. Ευχαριστώ πολύ.